Όταν μιλάμε για όνειρα, δεν εννοούμε απαραίτητα αυτά που βλέπουμε στον ύπνο μας. Είναι και αυτά που βλέπουμε στον ξύπνιο μας και μας κάνουν να λέμε τι κι αν αυτό υπάρχει περίπτωση να γίνει πραγματικότητα. Όνειρο είναι να θέλεις να γίνεις αστροναύτης, ενώ προσπαθείς πάρα πολύ σκληρά και αποτυγχάνεις να συναρμολογήσεις στα έπιπλα του IKEA. Το 2024 έμαθα πως τα όνειρα δεν χρειάζεται να είναι τέλεια ή ρεαλιστικά για να αξίζουν. Είναι αυτά που μας δίνουν το κίνητρο όταν πέφτουμε να σηκωνόμαστε ξανά. Γιατί στο τέλος της ημέρας, το να κυνηγάς τα όνειρά σου είναι αυτό που κάνει τη ζωή τόσο ενδιαφέρουσα. Και κάπως έτσι καταλήγουμε στην τελευταία τεντομιλία της χρονιάς. Παρατηρώντας τη φύση, παρατήρησα ότι η ιστορία της πεταλούδας είναι πραγματικά αξιοπρόσεκτη, γιατί, και νομίζω ότι ταιριάζουμε σε αυτό, γιατί η πεταλούδα υποθέτω ότι δεν γνωρίζει όλα αυτά τα στάδια τα οποία θα περάσει για να γίνει αυτό που είναι να γίνει. Περνάει από το στάδιο της κάμπιας, όπως είπε η Δίνα, από το στάδιο της χρυσαλίδας που πρέπει να σπάσει το κουκούλι και να βγει. Όμως η πεταλούδα ξέρει ότι θα γίνει αυτό που θα γίνει. Γιατί η πεταλούδα έχει γεννηθεί για να πετάξει.